Μια μοναδική συναυλία από αυτές που μας έχουν συνηθίσει όλα αυτά τα χρόνια δράσης τους, πρόσφεραν στο κοινό της Αλεξανδρούπολης οι τροβαδούροι του Εθνικού. Το βράδυ της Κυριακής, ο μαέστρος Νίκος Κάλλιας και η χοροδία του μάγεψαν όλους όσους βρέθηκαν στο θέατρο του οικοπάρκου Αλτιν Αλμάζη. Στην καλοκαιρινή αυτή του συναυλία είχαν ετοιμάσει μια βραδιά με τραγούδια του νέου κύματος. Σεβασμιότατε, κύριε Βουλευτά, κύριε Ρίζο, κυρία Πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας, κύριε Βρετοπούλου, κύριε Πρόεδρε του Εθνικού, είναι μεγάλη μας τιμή και χαρά, κυρίες και κύριοι, να σας έχουμε σήμερα κοντά μας και ιδιαίτερα τους επισήμους, τους εκπροσώπους των αρχών, διότι δεν κάναμε ιδιαίτερες προσκλήσεις σε κανέναν και παρόλα ταύτα τόσο σεβασμιότητος όσο και οι λοιποί μας τιμήσαν με την παρουσία τους. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι μια ιδιαίτερη χαρά για μας, μια ιδιαίτερη τιμή. Αυτό δείχνει ότι μας αγαπάτε, ότι σας αρέσει αυτό που κάνουμε και αυτή είναι η επιβράβευσή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το Μουσικό Τμήμα του Εθνικού, το οποίο είναι ενεργό από την ημέρα δημιουργίας του Συλλόγου το 1927, πέρασε από διάφορες φάσεις λειτουργίας όπως κάθε ζωντανός οργανισμός. Από το 1991 επαναδραστηριοποιήθηκε με πρωτοβουλία του Γιώργου Λάιου με την ονομασία Τροβαδούρη, με κατάδεσμο ως επιτοπλίστων στο ρεπερτόριό του και έδωσε την πρώτη του συναυλία στο κινηματογράφο Ελληνής το 1992. Η απόψινή συναυλία μας αναφέρεται στο νέο κύμα. Όχι γιατί το νέο κύμα συνεχίζεται. Αυτό έληξε οριστικά μαζί με την εποχή που το γέννησε, όπως άλλωστε συνέβη και με το ρεμπέτικο. Απλά αρέσει στους τροβαδούρους να περιδιαδένουν τις μουσικές με το δικό τους τρόπο και να μας υπογραμμίζουν όπως έκαναν οι τροβαδόροι όλων των εποχών ότι εκτός από τα ξεφαντώματα και τους χορούς, εκτός από τη μοναξιά, υπάρχει και η ζεστασιά, η συντροφικότητα και ο αέναος πολιτισμός του τραγουδιού της ψυχής. Του τραγουδιού που στο απόγειο της ευαισθησίας του, τότε στη δεκαετία του 60, δηλαδή στην εποχή μας, το ονομάσαμε νέο κύμα. Από το 1994 αναλαμβάνει τη χοροδία σαν μαέστρος ο Χάρης Κονδυλάκης και από το 2009 έφορος ο Νίκος Νικολαίδης με πολλές παραστάσεις και σύμπραξη θεατρικών ομάδων μέχρι το 2013. Από το 2013 και μετά τη χοροδία αναλαμβάνει μαέστρος ο Νίκος Κάλλιας, ο οποίος την οδηγεί σε άλλο επίπεδο. Εμπλουτίζει το ρεπερτόριο με σύγχρονα ποιοτικά τραγούδια και το τμήμα παρουσιάζει μεγάλες και θεματικές παραστάσεις που αφήνουν το στίγμα τους στα καλλιτεχνικά δρόμενα της πόλης.